Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αντί του μίζωνος λέει το έλατο. Σε ένα τοπίο τελικά, το οποίο είναι τόσο θολό και τόσο άσχημο και κατά γενική νομολογία ουσιαστικά έχουμε πιάσει πάτο, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πια που κανένας Έλληνας πολίτης δεν εμπιστεύεται τίποτα όσον αφορά το όλο σύστημα που αφορά την ενημέρωση. Ο κύριος Υπουργός διάλεξε παραμονές εκλογών, παρότι το αρνείται, και ότι οι εκλογές, λέει, θα γίνουν στην ώρα του Πρωθυπουργού. Αλλά αυτή η ώρα δεν ξέρω πότε είναι και πιθανόν είναι πάρα πολύ σύντομα. Τι είπατε? Τι είπατε? Ναι, είναι η ώρα του Πρωθυπουργού, όπως είναι αυτό που έλεγε παλιότερα, ότι ήρθε η ώρα μας. Είναι ακριβώς αυτό. Και διακρίνεται η κατάθεση αυτού του νομοσχεδίου, μάλλον διακρίνονται οι δύο στοχεύσεις που έχει αυτό το νομοσχέδιο. Η μία στόχευση για την εξυπηρέτηση συμφερόντων, γιατί έτσι πρέπει να το δούμε. Γιατί ο κύριος Υπουργός μας έλεγε ότι έγινε ένας εξαντλητικός διάλογος, ούτως ώστε να συνταχθεί αυτό το νομοσχέδιο, και παρόλα αυτά, μετά την ακρόαση φορέων, είδαμε τις αλλαγές οι οποίες επήλθαν, δήθεν τελικά σε μια επίδειξη καλής θέλησης και συνένεσης απέναντι σε ποιους? Στους εκπροσώπους των διαφόρων φορέων. Είναι γεγονός ότι το νομοσχέδιο αποτελεί ουσιαστικά μια προσπάθεια διευθέτησης κάποιων πραγμάτων που έχουν σχέση με συμφέροντα. Γιατί τι κάνει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο και πού βελτιώνει την κατάσταση η οποία υπήρχε προηγούμενα? Οι προϋποθέσεις οι οποίες τίθενται στο νομοσχέδιο για το θέμα των διακηρύξεων, των προκηρύξεων, των διαγωνισμών και οτιδήποτε άλλο, περίπου ίδιες υπήρχαν και στους προηγούμενους νόμους. Η απόλυτη ελευθερία του Υπουργού για τον καταρτισμό του καταλόγου ποιοι έχουν δικαίωμα, ποιες επαρχιακές εφημερίδες έχουν δικαίωμα, παραμένει ο ίδιος. Ο κύριος Υπουργός, παρότι γνώστης του τοπίου και παρότι γνώστης αυτών που συμβαίνουν στον χώρο της ενημέρωσης, δεν θεώρησε σκόπιμο να βάλει τον δάκτυλο επί των τύπων των ήλων και να δώσει μια λύση. Θα επανέλθω, κύριε Υπουργέ, σε αυτά που είπα και στην Επιτροπή. Και θα ήθελα μια απάντηση συγκεκριμένη όταν θα πάρετε το λόγο. Είναι δυνατόν να αποδεχόμεθα όλο αυτό το κλίμα και όλα αυτά τα οποία εκπέμπουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αυτή την περίοδο? Γιατί θα πρέπει, είναι εύκολο μάλλον, να οδηγείται κάποιος στην άποψη ότι θελημένα το πολιτικό σύστημα της χώρας αφήνει όλη αυτή την ασυδοσία, ούτως ώστε καθημερινά, κάθε βράδυ στα δελτία ειδήσεων των μεγάλων τηλεοπτικών μέσων μαζικής ενημέρωσης να βιώνουμε αυτόν τον πολιτικό κανιβαλισμό. Δεν μας ταιριάζει, κύριε Υπουργέ. Εγώ θλίβομαι προσωπικά, θλίβομαι με αυτό που συμβαίνει. Θλίβομαι τελικά γιατί καταρακώνονται αξιοπρέπειες, συνειδήσεις. Έχουμε χάσει την οποιαδήποτε στόχευση. Δεν υπάρχουν ούτε αρχές ούτε αξίες. Ο καθένας λέει ότι θέλει, με τον τρόπο που θέλει, και εξυπηρετεί στοχεύσεις δικές τους. Και δεν υπάρχει κανένας έλεγχος από την πολιτεία. Ενώ εκμεταλλεύονται δημόσιο αγαθό, η πολιτεία παραμένει απούσα. Και φτάνω πια στο σημείο, και μπορώ να το πω ευθαρσώς, χωρίς φόβο, αλλά με πάθος, ότι έχουμε οδηγηθεί σε ένα καρτέλ μέσων μαζικής ενημέρωσης και η κυβέρνηση, ή κατά την ευνοϊκότερη εκδοχή, παραμένει απαθής ή συμπράττει με τη λειτουργία αυτού του καρτέλ. Και δεν υπάρχει κανένας που να δίνει, δεν υπάρχει κανείς ο οποίος να κάνει κάποιο στοιχειώδη έλεγχο. Έχω την αίσθηση, κύριε Υπουργέ, ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν υπάρχει επιστροφή. Το συγκεκριμένο νομοσχέδιο πού στοχεύει? Στοχεύει ουσιαστικά σε διατήρηση κάποιων κατεστημένων νοοτροπιών και καταστάσεων που υπάρχουν στις επαρχίες και δεν δίνει ούτε τις προϋποθέσεις, ούτε δημιουργεί ένα ευνοϊκό περιβάλλον για τη διαμόρφωση κάποιων άλλων πραγμάτων που να έχουν σχέση με την πραγματική ενημέρωση, που να έχουν σχέση με την απεξάρτηση όλων αυτών που ασχολούνται είτε με τον έντυπο είτε με τον ηλεκτρονικό τύπο από τις κρατικές επιχορηγήσεις ή από τις άμεσες ή τις έμεσες ενισχύσεις. Γιατί, κύριε Υπουργέ, δεν μπορεί τελικά μια νέα εφημερίδα να δημοσιεύσει κάποιες προκηρύξεις? Ανέφερα και στην Επιτροπή και σας είπα το εξής. Τα ποσά τα οποία διατίθενται για αυτού του είδους τις καταχωρήσεις είναι δεδομένα.
Γιατί δεν μπορεί να υπάρξει μια τιμολογιακή πολιτική η οποία να είναι μικρότερη, να έχει μικρότερο κόστος και να είναι ελεύθερες οι δημοσιεύσεις σε όλες τις εφημερίδες? Θέλετε τελικά να αποφύγουμε τον πειρασμό, να μην γίνονται δημοσιεύσεις εφημερίδες οι οποίες είναι βραχύβιες? Μπορεί να υπάρχει η δέσμευση ότι η καταβολή των ποσών που δικαιούνται από αυτές τις δημοσιεύσεις μπορεί να γίνεται μετά από ένα κάποιο χρονικό διάστημα, όπως το οποίο θα μπορούσε να προβλεφθεί. Να είναι 8 μήνες ή 6 μήνες ή ένας χρόνος. Γι' αυτό, κύριε Υπουργέ, θεωρώ τελικά ότι είναι απλά ένα επικοινωνιακό τρίκ η κατάθεση του συγκεκριμένου νομοσχεδίου, δεν βελτιώνει την υφιστάμενη κατάσταση και απλά και μόνο γίνεται μια προσπάθεια κέρδους πολιτικού χρόνου και διευθέτησης κάποιων πραγμάτων μεταξύ των εκπροσώπων του τύπου ηλεκτρονικού και έντυπου για την εξυπηρέτηση κομματικών συμφερόντων. Και γι' αυτό το λόγο καταψηφίζω αυτό το νομοσχέδιο.